Τελικά έχω αρχίσει να αισθάνομαι και λίγο περίεργα. Προηγουμένως, ερχόμενος εδώ στην εκπομπή, μου στέλναν τα βίντεο από τον Αντένα από τον Κανάκη, Ζωάδιο Αρβίλ. Μια μισή ώρα με βρίζαν. Και για να δούμε. Ακούστε τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Έγκλημα στα τέμπη υπάρχει. Έγκλημα με την έννοια του να υπάρχει φόνος εξαμελίας δύναται να υπάρξει. Εμπλοκή πολιτικών. Βεβαίως και όχι. Ακούστε ρε παιδιά, τι απάντηση δίνει ο άνθρωπος. Εμπλοκή πολιτικών, το αν έχουν εγκληματική. Βεβαίως και όχι. Εννοείται και όχι. Τι δουλειά έχουν οι πολιτικοί σε αυτή την υπόθεση. Τι δουλειά έχουν οι πολιτικοί σε αυτή την υπόθεση, μας είπε. Φοβερή σοφία, είπα πάλι. Σοφή μαλακία σου. Συγγνώμη, γιατί υπάρχετε. Τι ακριβώς κάνετε, για ποιο λόγο υπάρχετε, ποιος είναι ο λόγος ύπαρξής σας. Κάναμε. Αν δεν είστε οι άνθρωποι που καθορίζουν τις υποδομές αυτής της χώρας, τι σκατά κάνετε, άνθρωποι μου, και βγαίνετε με αυτό το ύφος και μας λέτε τι δουλειά έχουν οι πολιτικοί σε αυτή την υπόθεση. Είμαστε τίμοι άνθρωποι που μπήκαμε στην πολιτική με αρχές και αξίες για να υπηρετούμε την πατρίδα. Δεν μπήκα στην πολιτική για να με βρίζουν. Ναι, αλλά όταν έχετε βγει μπροστά και λέτε όσα λέτε, δεν είναι λογικό αυτό να συμβεί. Τι είστε, διακοσμητικοί για να σας δείχνουμε και να πουλάτε μούρι στις τηλεοράσεις. Γι' αυτό υπάρχετε, γιατί υπάρχετε, ποια είναι η δουλειά σας. Το να με βρίζει μια υποτιθέμενη χιουμοριστική εκπομπή επί μια μισή ώρα το θεωρώ λίγο υπερβολή. Δηλαδή με και κάπου ντροπή, ας πούμε. Κάθομαι εγώ σαν το εδώ και ουρλιάζω και η ζωή θα συνεχίζεται κανονικά αύριο. Όλα τα ξεπουλημένα μέσα. Κανένας δεν θα λέει τίποτα. Βγήκε ο άνθρωπος και μας είπε τι δουλειά έχουν οι πολιτικοί. Ο όχλος που κάνει λάθος και τα λοιπά και όλα θα είναι μια χαρά. Όλα μια χαρά. Είμαστε με τα καλά μας. Τι περιμένουμε δηλαδή άλλο να μας κάνουν, να μας κατουρίσουν στα μούτρα μας. Δεν με κατουράτε, λέω εγώ τώρα. Και όλα αυτά γίνονται στη χειρότερη περίπτωση με την έγκριση και στην καλύτερη με την ανοχή του Κυριάκου Μητσοτάκη. Μπράβο, ρε Κυριάκο Μητσοτάκη, μπράβο. Αυτός είναι ο ανθρώπινος Μητσοτάκης, βέβαια. Αυτός είναι ο σωστός Μητσοτάκης, κατά εμέ. Η ιστορία πιστεύω ότι αν καταγράψει σωστά τα πράγματα, όλα αυτά θα είναι από τα πιο ντροπιαστικά που έχουν γίνει. Εγώ δεν είχα εμπλοκή με τα τέμπη, δεν χειρίστηκα την υπόθεση αυτή. Βουλευτής και υπουργός Νέας Δημοκρατίας είμαι και εκφράζω τις θέσεις κυβερνήσεων. Αυτό μπορώ να σας πω. Δεν μπορώ να σας πω κάτι περισσότερο. Γιατί δεν γνωρίζω κάτι περισσότερο.